Μιλάω εδώ, ωραία, πάμε. Κλακέτα, μοτέρ, φώτα, ρίχτε μου. Καλημέρα παιδιά. Άλλο ένα βίντεο της σειράς Spearfishing Tutorials. Καραντίνα, καφεδάρα και βιντεάρα. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για ένα θέμα του εξοπλισμού μας, τις μάσκες, όχι τις μάσκες για τον κορονοϊό, τις μάσκες που χρησιμοποιούμε εμείς στην ελεύθερη κατάδυση. Οι μάσκες λοιπόν που χρησιμοποιούμε στην ελεύθερη κατάδυση χωρίζονται σε τρεις κύριες κατηγορίες: μεγάλου, μεσαίου και μικρού όγκου. Μεγάλου όγκου δεν έχω καμία να σας δείξω, είναι αυτές οι παλιές με το τζάμι, οι μεγάλες που χρησιμοποιούσαν παιδιά, κάτι μπάλκο, κάτι οτιδήποτε. Στην ελεύθερη κατάδυση σήμερα και στο ψαροντούφικο δεν έχουν καμία χρησιμότητα, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλες και μας δυσκολεύουν περισσότερο παρά μας βοηθάνε. Τώρα χρησιμοποιούμε κυρίως μεσαίου και μικρού όγκου. Τι εννοούμε βέβαια όμως τον όγκο που αναφέρουμε συνέχεια? Ο όγκος μιας μάσκας είναι ο όγκος του αέρα βασικά, που εγκλωβίζεται μέσα όταν εμείς φορέσουμε τη μάσκα. Αυτό εννοούμε ο μικρού, μεσαίου, μεγάλου όγκου. Πόσο όγκο αέρα εγκλωβίζει η μάσκα ανάμεσα στη μάσκα και στο πρόσωπό μας όταν τη φοράμε. Εδώ έχουμε μια μεσαίου όγκου. Αυτές χρησιμοποιούνται πιο πολύ στην αυτόνομη κατάδυση και τις χρησιμοποιούν και πολλοί που ψαρεύουν ριχά μέχρι 10 μέτρα θα έλεγα, γιατί έχουν μεγάλο οπτικό πεδίο. Χωρίζονται κυρίως σε δύο κατηγορίες: μονοοπτικές ή frameless, ή διοπτικές όπως αυτή. Οι μονοοπτικές ή οι frameless απλά έχουν, το τζάμι είναι ένα ενιαίο τζάμι και έχουν λίγο καλύτερη ορατότητα, αλλά εντάξει, σε εμάς δεν βολεύουν τόσο, εκτός αν ασχολείσαι αποκλειστικά με ρηχό ψάρεμα. Εμείς επιθυμούμε κυρίως του μικρού όγκου, σαν αυτή εδώ πέρα. Αυτή είναι μια παλιά Super Okio η Crest, θα τη θυμούνται οι παλιοί. Αρκετά μικρό όγκο, κλασική μάσκα. Και έχω και εδώ και άλλη μια κλασική, την Decnis από τη Micromask. Αυτές έχουν μικρό όγκο, με αποτέλεσμα κατά τη διάρκεια της κατάδυσής μας να μην χρειάζεται να περνάμε τόσο πολύ αέρα μέσα και να εξισώνουμε την πίεση. Και αυτή εδώ που είναι λίγο πιο καινούρια, φρέσκια τεχνολογία από αυτή, έχει και μεγαλύτερα κρύσταλλα από ό,τι θα δείτε, από την παλιά, και τα έχει και πιο κοντά στο πρόσωπο σε σύγκριση με αυτή, οπότε αυξάνει τη γωνία και έχουμε καλύτερη οπτική με αυτή τη μάσκα παρά με αυτή την παλιά τη Super Okio. Αυτή εδώ πλησιάζει την οπτική που έχει μια μεσαίου όγκου. Βλέπετε ότι τα κρύσταλλα είναι λίγο μεγαλύτερα αυτής, αλλά πάλι με το μικρό όγκο που έχει και έρχεται πολύ κοντά στο πρόσωπο αυτή, ίσως να έχει και καλύτερη ορατότητα από μια μεσαίου όγκου. Αυτές είναι οι τρεις κύριες κατηγορίες που χωρίζονται οι μάσκες: μεγάλου, μεσαίου και μικρού όγκου. Και από εκεί και πέρα θα μιλήσουμε ποια είναι τα κύρια μέρη της μάσκας και τι να προσέξουμε όταν θέλουμε να επιλέξουμε μια μάσκα. Για καλή σας τύχη, έχω εδώ την παλιά μου τη μάσκα, η οποία έχει ουσιαστικά διαλύσει τα εξών συνετέθη, οπότε θα μας βοηθήσει να αναλύσουμε τα κύρια μέρη μιας μάσκας. Ένα από τα κύρια μέρη της μάσκας είναι η φούστα που λέμε της μάσκας, ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα που μοιάζει λίγο σαν φούστα, που περιέχει τα κρύσταλλα της μάσκας. Τώρα όλες οι επώνυμες εταιρείες έχουν καλής ποιότητας κρύσταλλα, έχουν ένα τάφεδο που σημαίνει tempered για μεγαλύτερη ατοχή σε χτυπήματα, και έτσι ώστε αν σπάσουν να μην σπάσουν σε κομματάκια και προκαλέσουν κάποιο τραυματισμό, αλλά να μείνουν έτσι πιο ολόκληρα κομμάτια, να το πω έτσι. Λοιπόν, ένα κύριο μέρος λοιπόν είναι η φούστα της μάσκας με τα κρύσταλλα, το πλαίσιο και φυσικά το λουράκι. Εδώ έχω τοποθετήσει εγώ και μια βάση για τη μάσκα, οπότε έτσι εδώ πέρα βλέπουμε μια ολοκληρωμένη μάσκα και τα κύρια μέρη της. Αυτά λοιπόν ήταν τα κύρια μέρη της μάσκας. Να προχωρήσουμε λίγο και να πούμε τι θα προσέξουμε όταν θέλουμε να αγοράσουμε μια μάσκα. Όταν φτάσουμε λοιπόν στο σημείο και θέλουμε να αγοράσουμε μια μάσκα, ποια είναι μερικά κύρια σημεία που πρέπει να προσέξουμε? Καταρχάς, δεν υπάρχει καλύτερη μάσκα. Ωραία, εμένα με βολεύει αυτή η μάσκα, αλλά ο κάθε ένας από εμάς
έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά στο πρόσωπό του. Εγώ, ας πούμε, η μύτη μου είναι ολόστραβη, αν δεν το έχετε παρατηρήσει ήδη, και δεν τη λες και γαλλική. Υπάρχουν άλλοι που έχουν ποντιακές μύτες, μπουγατσομάχαιρα. Υπάρχουν άλλοι που έχουν μικρές μύτες, μικρά πρόσωπα, πιο μεγάλα πρόσωπα, πιο στρογγυλά. Οπότε μια μάσκα που κάνει σε μένα και εφαρμόζει τέλεια, σε κάποιον άλλον μπορεί να είναι απλά απαράδεκτη. Αυτό δεν σημαίνει δηλαδή ότι επειδή κάποιος φίλος σας είπε ότι ξέρεις κάτι, πάρε αυτή τη μάσκα, είναι φοβερή, ότι θα ταιριάζει και σε σένα. Απ' την άλλη όμως δεν υπάρχει η καλύτερη μάσκα, αλλά υπάρχει η καλή μάσκα. Δηλαδή να αποτελείται από καλά υλικά, καλή σιλικόνη, τα πλαστικά μέρη, η φούστα, το πλαίσιο να είναι όπως πρέπει, η σιλικόνη να είναι μαλακή. Εδώ υπάρχουν οι πάρα πολύ μαλακές σιλικόνες και οι λίγο πιο σκληρές σιλικόνες. Εάν είναι μαλακή η σιλικόνη, έχει καλύτερη εφαρμογή στο πρόσωπο. Εάν είναι πιο σκληρή η σιλικόνη, έχει καλύτερη εφαρμογή αν έχετε γένια, γιατί τα πιέζει κάτω και σφραγίζει ουσιαστικά το κενό. Ενώ αν είναι μαλακή η σιλικόνη θα βάζει νερά σίγουρα. Σε περίπτωση που έχετε γένια, μπορείτε είτε να ξυρίσετε εδώ, να κάνετε ένα πάτημα για τη φούστα της μάσκας, είτε άλλοι βάζουν νιβαία, κάτι σιλικόνες, κάτι διάφορα κόλπα τέτοια. Εγώ, αν έχω μουστάκι γένια, αφήνω απλά ξυρίζω εδώ κάτω που πατάει η μάσκα και είμαι κομπλέ. Αυτή έχει μικρό πάτημα η συγκεκριμένη, οπότε είμαι κομπλέ. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε είναι η ορατότητα που μας δίνει η μάσκα. Είπαμε ότι αυτή εδώ πέρα η Super Oki είναι φοβερή μάσκα, κλασική, την είχε αγοράσει πάρα πολλοί κόσμος, ήταν hit, αλλά η ορατότητά της σε σύγκριση με αυτή είναι πολύ υποδιέστερη. Γι' αυτό και είναι σχεδόν καινούργια, δεν τη φόρεσα, γιατί τη φορούσα και έβλεπα πολύ περιορισμένη ορατότητα, ενώ αυτή έχει μεγάλα κρίσταλα και άλλες σαν και αυτή είναι βέβαια, όχι συγκεκριμένη, μην νομίζω ότι κάνει και promotion, και έρχεται και πάρα πολύ κοντά στο μάτι, οπότε η ορατότητά της είναι πάρα πολύ καλή. Σε περίπτωση που έχετε μοιοπία, υπάρχουν αρκετές μάσκες, εταιρείες που παράγουν μάσκες, οι οποίες έχουν και διορθωτικούς φακούς για τις μάσκες. Ή μπορείτε να παραγγείλετε σε κάποιους οπτικούς. Εγώ ευτυχώς δεν έχω τέτοιο πρόβλημα. Έχω ακούσει επίσης άτομα με πρόβλημα με μοιοπία ότι φοράνε φακούς επαφής. Δυστυχώς δεν το γνωρίζω καλά το αντικείμενο, μην πω και κάτι που δεν ισχύει, αλλά υπάρχουν λύσεις και για αυτό το θέμα. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε όταν αγοράζουμε μια μάσκα είναι να αποφύγουμε τις online αγορές από το διαδίκτυο. Εκτός αν αγοράσουμε μια μάσκα όπως αυτή, ας πούμε, που την είχα εγώ, οπότε ήξερα ότι μου ταιριάζει και την ξαναγόρασα. Αλλά εάν αγοράζουμε μια μάσκα που δεν την έχουμε φορέσει πριν, καλό είναι να πάμε σε ένα κατάστημα στην περιοχή μας, να δοκιμάσουμε μερικές μάσκες, να δούμε στο πρόσωπό μας ποια ταιριάζει καλύτερα και μετά να την αγοράσουμε από εκεί, παρά να την αγοράσουμε το διαδίκτυο, μετά να μας κάθεται, να μας ταιριάζει και να έχουμε πετάξει 30, 40, 50 ευρώ όσο κοστίζει μια μάσκα, τέλος πάντων. Κάτι άλλο που δεν θα συνιστούσα είναι κάποιες μάσκες που είναι διαφανής η φούστα τους, και αυτό γιατί περνάει πολύ φως από το πλάι και μπορεί να μας δημιουργήσει αντανακλάσεις, να μας κάνει διάθλαση ή οτιδήποτε, ξέρω εγώ, να μας περιορίσει την ορατότητά μας λίγο. Οπότε καλό είναι να προτιμάμε λίγο τις μαύρες ή σκουρόχρωμες, τέλος πάντων, γιατί έχει κάτι μπλε, κάτι πράσινο, κάτι καφέ, παραλλαγής κτλ. Παρά τις διάφανες και να έχουμε κάποιο θέμα με την ηλιοφάνεια την έντονη. Αυτά λίγο πολύ για το τι να προσέξουμε όταν αγοράσουμε μια μάσκα. Θα πάμε να δούμε τώρα πώς θα δοκιμάσουμε μια μάσκα για να δούμε ότι μας ταιριάζει. Λοιπόν, πάμε στο μαγαζί εκεί στη γειτονιά μας, στο μέρος που μένουμε τέλος πάντων, και μας βγάζει ο άνθρωπος 5-6-10 μάσκες να δοκιμάσουμε. Πώς θα δούμε ότι μας ταιριάζει η μάσκα? Θα τη βάλουμε στο πρόσωπό μας φυσικά και θα κάνουμε μια εισπνοή από τη μύτη και πρέπει να δούμε τη μάσκα να βεντουζώνει, να μένει εκεί και όχι να πέφτει. Αυτό το πράγμα. Εάν κάνουμε την εισπνοή και η μάσκα δεν βεντουζώνει, δεν κολλάει ή ξαναφουσκώνει αμέσως ή από κάπου νιώθουμε ότι βάζει νερά, στο νερό μέσα σίγουρα δεν θα μας κάνει. Οπότε πρέπει με αυτή τη δοκιμή να είμαστε σίγουροι ότι η μάσκα ταιριάζει στο πρόσωπό μας.
Έπειτα, σε δεύτερο πλάνο, πρέπει να δούμε ότι έχουμε μια καλή αίσθηση, ότι δεν μας πιέζει το κούτελο, ότι η μύτη μας είναι άνετη. Πρέπει να φτάνουν τα δάχτυλά μας για να πιάνουμε τη μύτη, να κάνουμε την εξίσωση που θέλουμε. Γιατί αν, ας πούμε, έχει μεγάλη μύτη η μάσκα και δεν πιάνουμε εμείς τη μύτη μας, πώς θα εξισώσουμε? Οπότε πρέπει να δούμε γενικότερα μετά, σε δεύτερη φάση, τη γενικότερη εφαρμογή της μάσκας, πώς είναι. Και σε τρίτο στάδιο, αυτή που μας ταιριάζει καλύτερα και μας αρέσει, αυτή και θα επιλέξουμε. Είναι λίγο απλό το θέμα, απλά πρέπει να γίνει με δοκιμή. Δεν υπάρχει δηλαδή να σας πω ότι αυτή η μάσκα είναι καλή και να πάτε να την κάνετε. Πρέπει να πάτε στο μαγαζί και να τη δοκιμάσετε. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Λοιπόν, στη δοκιμή της μάσκας, κάτι που δεν χρειάζεται να κάνετε είναι να γουρλώνετε τα μάτια όπως το έκανα εγώ πριν. Αυτό είναι προαιρετικό, το κάνετε άμα θέλετε. Άμα δεν θέλετε, δεν χρειάζεται να το κάνετε. Τέλος πάντων, λοιπόν, αγοράσαμε μια μάσκα, λοιπόν, πώς θα την προσαρμόσουμε όταν πάμε για ψάρεμα? Τι γίνεται τώρα? Η σιλικόνη που χρησιμοποιούν οι μάσκες τώρα είναι ένα ευαίσθητο υλικό σε επαφή με ήλιο, αέρα κτλ. Οπότε οι κατασκευαστές βάζουν αρκετά προστατευτικά έλαια για όσο θα μείνουν στο ράφι. Συν ότι τα χρησιμοποιούν για να τα ξεκουμπώνουν από τα καλούπια που βάζουν όταν τις φτιάχνουν. Οπότε όταν την αγοράσουμε μια μάσκα έχει μια έτσι λιπαρή υφή και στα κρίσταλα και γενικότερα. Το γενικότερα μας πειράζει τα κρίσταλα, γιατί αν τη φορέσουμε και πάμε στο ψάρεμα θα θολώνουν τα τζάμια. Οπότε εμείς πρέπει να κάνουμε μια προεργασία πριν πάμε στο ψάρεμα, η οποία γίνεται με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι να κάψουμε τα κρίσταλα. Δυστυχώς όλες τις μάσκες τις έχω φτιάξει, είναι καμένες, οπότε δεν ξέρω αν θα φανεί εδώ πέρα. Αλλά έχω ένα βίντεο στη σελίδα στο Facebook που φτιάχνω μάλιστα αυτή τη μάσκα, οπότε μπορείτε να το δείτε εκεί πέρα. Παίρνουμε έναν αναπτήρα και όσο μπορούμε εδώ και με το κρίσταλο θα δούμε ότι σιγά σιγά εδώ ανοίγει το έλαιο αυτό, καίγεται και ανοίγει. Την επαναλαμβάνω τη διαδικασία 2-3 φορές με λίγο προσοχή, αλλά δεν είναι κάτι τρομακτικό, δεν θα λιώσει η μάσκα έτσι εύκολα. Απλά δεν επιμένουμε πάρα πολύ εκεί πέρα, κουνάμε τον αναπτήρα κυκλικά. Μπορεί να χρειαστεί να την επαναλάβουμε τη διαδικασία 1-2 φορές. Και με εσωτερικά το κρίσταλο, όταν πάμε στη θάλασσα με λίγο σάλιο εσωτερικά για να μην θολώνει, οπότε είμαστε κομπλέ. Η δεύτερη διαδικασία έχει να κάνει, περιλαμβάνει οδοντόκρεμα. Περνάμε οδοντόκρεμα το τζάμι, το τρίβουμε, το αφήνουμε λίγη ώρα, κάνα μισάωρο ξέρω εγώ, το ξεπλένουμε, το βάζουμε σε ζεστό νερό κάνα μισάωρο με λίγο απορρυπαντικό. Καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα απορρυπαντικό που είναι κάποιο που καταστρέφει που αφαιρεί τα λάδια τέλος πάντων και τους λιπαρούς λεκέδες. Και μετά με μια οδοντόβουρτσα παλιά το τρίβουμε λίγο, το ξεπλένουμε πάλι. Μπορεί και αυτή τη διαδικασία να χρειαστεί να την επαναλάβουμε κάνα 2 φορές ή κάνουμε και τις 2 ανάλογα. Οπότε φτιάχνουμε τη μάσκα μας και είναι έτοιμη για χρήση. Αφού λοιπόν τελειώσουμε με το κάψιμο ή ζεστό νερό, οδοντόβουρτσες κλπ, πάμε στη θάλασσα. Φοράμε τη μάσκα και προσέχουμε ώστε το λουρί να μην είναι πάρα πολύ σφιχτό. Εάν μια μάσκα μας βάζει νερά, όσο και να σφίξουμε το λουρί θα συνεχίσει να μας βάζει νερά. Πρέπει να έχουμε το λουρί αρκετά σφιχτό ώστε η μάσκα να έχει μια καλή εφαρμογή, αλλά χωρίς να μας πιέζει και να νιώθουμε κάποια ιδιαίτερη πίεση στο πρόσωπό μας. Δεν πρέπει να είναι ιδιαίτερα σφιχτό το λουρί και να πιέζει τη μάσκα πάνω μας, γιατί προκαλεί μια δυσφορία, η οποία σταδιακά σε 1-2-3-4 ώρες, όση ώρα κάτσουμε στο νερό μέσα, αυτό θα μας προκαλέσει κάποιο θέμα. Επίσης προσέχουμε όταν αλλάζουμε στολές και πηγαίνουμε σε πιο χοντρές στολές, τώρα που χειμωνιάζει σιγά σιγά και βάζουμε τις πιο χοντρές στολές, ίσως θα χρειαστεί να ξαναρυθμίσουμε το λουρί. Αναπνευστήρας δεν είναι κάτι τραγικό, χρησιμοποιούμε ένα απλό με επιστόμιο σιλικόνης. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι που κλιπάρουν οι αναπνευστήρες εδώ στο λουρί. Εγώ δεν χρησιμοποιώ κάποιον από αυτούς, απλά όταν μπω στη θάλασσα τον περνάω κάτω από το λουρί και ασφαλίζει εκεί πέρα, έτσι. Ή αν δεν έχει τέτοιο λουρί η μάσκα, από το πλάι.
οπότε δεν χρησιμοποιώ κάποια από τα κλιπάκια που έχουν οι αναπνευστήρες. Οι αναπνευστήρες, κάτι που πρέπει να προσέξουμε μιας και φτιάχνουμε το set, είναι να είναι λίγο εύκαμπτοι. Όσο πιο εύκαμπτοι είναι, όταν κατά τη διάρκεια της κατάδυσης λυγίζουν και δεν κάνουν αυτό το πράγμα ώστε να παράγουν θόρυβο. Θέλουμε απλούς αναπνευστήρες, δεν χρειάζονται με βαλβίδες, με τέτοια, γιατί μου είχε τύχει ένας φίλος μου, είχε ένα με βαλβίδα και όπως τον είχε αφήσει στην παραλία πριν μπούμε, μπήκε μέσα ένα πετραδάκι και μένει η βαλβίδα συνέχεια ανοιχτή και του βάζει νερά. Ένα απλό αναπνευστήρα σε σχήμα J αγγλικού και μια μάσκα και είμαστε κομπλέ. Αυτά ήταν όσα είχα να σας πω για τις μάσκες γενικότερα. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι, πατήστε ένα thumbs up και ένα subscribe. Εάν όχι ακριβώς δίπλα είναι το thumbs down, δεν πειράζει, μας βοηθάει να γινόμαστε καλύτερα. Καλή υπομονή να περάσει και αυτή η καραντίνα και ο κορονοϊός γενικότερα και να επιστρέψουμε να κάνουμε αυτό που μας αρέσει σε όλους. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.